Είναι αρκετή. Τι να πείτε δηλαδή. Έχω κάνει συνάδελφο. Απλώς σε κάποιο συνάδελφο να απαντήσω. Γιατί πείτε το αυτό. Πείτε. Αυτό που ήθελα να πω, όταν βάζουμε, να πω για τα θέματα των δακτορικών και μεταπτυχιακών. Αυτό έχει μπει από τον κύριο Αρβανιτόπουλο στους καθηγητές, αυτούς που κρατιούνται στην υπηρεσία. Επίσης πρέπει να μπει, υπάρχουν πολλοί δημοτικοί αστυνομικοί με τέτοιους τίτλους. Ναι, υπάρχουν. Άρα λοιπόν δεν μπορούσαμε να αφήσουμε απ' έξω και αυτή την κατηγορία. Μπορεί κάποιοι από τους σχολικούς φύλακες να είχαν αποκτήσει. Μπορώ εγώ να το ξέρω ή να το αποκλείσω. Όχι, εντάξει, βάζουμε όλους και βάζουμε και αυτούς. Κυρίως για τους δημοτικούς αστυνομικούς και τους καθηγητές. Για τους πολύτεκνους έχετε να πείτε κάτι. Για τους πολύτεκνους. Πολύτεκνους. Και μεταπτυχιακών για τους πολίτες περιλαμβάνονται. Ωραία. Υπάρχουν μέσα στα κοινωνικά κριτήρια. Ωραία. Κυρία Βαμβακά, έχετε το λόγο. Χαίρομαι που έχουμε μαζί μας σήμερα και τον Υπουργό Παιδείας. Παρακαλώ. Πρόσφατα διάβασα στο διαδίκτυο, κύριε Υπουργέ, ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο για σας, που έλεγε για τον Υπουργό Παιδείας που τη μία διαλύει τη δημόσια εκπαίδευση, κλείνει σχολεία και πανεπιστημιακές σχολές και απολύει εκπαιδευτικούς, και απ' την άλλη διαφημίζει ιδιωτικά εκπαιδευτήρια, όπως συνέβη στα εγγένεια των νέων εγκαταστάσεων του ΙΕΚΑΚΜΗ και του Μητροπολιτικού Κολεγίου στον Πειραιά. Δηλαδή, ο κύριος Υπουργός βλέπει έτσι τη νέα εποχή στην παιδεία, στις επενδύσεις κερδοσκοπικών ομίλων και ΙΕΚ που προτρέπουν στην παραπαιδεία. Και ας μην ξεχνάμε βέβαια ότι το κυβερνητικό σχέδιο Αθηνά βασίστηκε στη μελέτη μιας θυγατρικής εταιρείας του ομίλου ΙΕΚΑΚΜΗ. Και βλέπουμε τη συνέχεια αυτού του σχεδίου στο άρθρο 82 του νομοσχεδίου του Υπουργείου Οικονομικών, που καταργούνται με μιας 50 ειδικότητες εκπαιδευτικών που διδάσκουν στην τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση και 2 ειδικότητες της γενικής εκπαίδευσης. Στα ΕΠΑΛ καταργείται ολόκληρος ο τομέας υγείας πρόνοιας, δηλαδή το 20,3% των μαθητών της ΤΕΕ, και ο τομέας εφαρμοσμένων τεχνών το 2,6% των μαθητών της δημόσιας ΤΕΕ. Ο τομέας υγείας πρόνοιας λειτουργεί, όπως ξέρουμε, σε 204 ΕΠΑΛ και ο τομέας εφαρμοσμένων τεχνών σε 60 ΕΠΑΛ. Ο τομέας υγείας πρόνοιας αποτελεί ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της τεχνικής εκπαίδευσης. Επισημαίνουμε το γεγονός ότι οι απόφοιτοι που στελεχώνουν τις νευραλγικές κοινωνικές δομές, οι οποίες στηρίζουν ευπαθείς κοινωνικές ομάδες στη μεγάλη οικονομική κρίση που διέρχεται η χώρα μας. Άλλωστε, κατά κοινή ομολογία, οι απόφοιτοι του τομέα υγείας προτιμώνται από την αγορά εργασίας, καθώς μπορούν να ανταπεξέλθουν σε οποιαδήποτε συνθήκη και ανάγκη των χώρων εργασίας τους, όπως παιδική σταθμή και νοσοκομεία. Το σύνολο των ΕΠΑΛ που καλύπτουν αυτές τις 2 ειδικότητες είναι 387. Αυτό σημαίνει ότι με την εφαρμογή αυτών των ρυθμίσεων πάνω από το 50% των ΕΠΑΛ θα έχουν πρόβλημα λειτουργίας στον επόμενο χρόνο και θα κλείσουν, με αποτέλεσμα να χαρακτηριστούν υπεράριθμοι χιλιάδες εκπαιδευτικοί όλων των ειδικοτήτων, γενικών και ειδικών μαθημάτων, και χιλιάδες μαθητές να υποχρεωθούν να ζητήσουν από Σεπτέμβρη άλλη σχολική στέγη. Στις ΕΠΑΣ καταργούνται 8 ειδικότητες αισθητικής, κομμωτικής, καθώς και ειδικότητες υγείας πρόνοιας και εφαρμοσμένων τεχνών, που το 60% είναι των μαθητών των ΕΠΑΣ. Αυτό οδηγεί στο άμεσο κλείσιμο, από ό,τι ξέρουμε, αυτών των σχολείων. Η εφαρμογή αυτών των ρυθμίσεων είναι κυριολεκτικά καταστροφικές. 2.500 εκπαιδευτικοί θα τεθούν σε διαθεσιμότητα με μόνη προοπτική την οριστική απόλυση σε 8 μήνες.
Από τη διαθεσιμότητα δεν εξαιρούνται ούτε οι εκπαιδευτικοί της ειδικής αγωγής εκπαίδευσης, ενώ τους είχε δοθεί η εντύπωση ύστερα από ένα non-paper του Υπουργείου Παιδείας ότι θα εξαιρεθούν. Αυτό λέγεται εμπεγμός και κοροϊδία. Πάνω από 20.000 μαθητές που φοιτούν σε αυτούς τους τομείς και τις ειδικότητες δεν θα βρίσκουν το σχολείο τους από το Σεπτέμβρη, γιατί δεν θα προσφέρονται στη δημόσια δευτεροβάθμια εκπαίδευση στο μέλλον. Εδώ θα κάνω μία παρένθεση και θέλω να με ακούσετε, κύριε Υπουργέ Παιδείας, που μας έρχεται μια επιστολή από μια εκπαιδευτικό της ειδικής αγωγής, κλάδου P1800450, αισθητικής, που υπηρετεί σε οργανική στο ΤΕ ειδικής αγωγής πρώτης βαθμίδας Κοροπίου. Θα ήθελα, μας λέει, να σας παρακαλέσω να εξετάσετε με ιδιαίτερη προσοχή τον ευαίσθητο χώρο της ειδικής αγωγής, ο οποίος δεν έχει την πολυτέλεια να πληγεί από μια περαιτέρω μείωση του διδακτικού της προσωπικού και να λάβετε σοβαρά υπόψη σας ότι είναι επιτακτική η ανάγκη να παραμείνει στις σχολικές μονάδες ΤΕ ειδικής αγωγής η ειδικότητα της αισθητικής, διότι σε αυτή φυτά απρόσκοπτα το σύνολο σχεδόν των μαθητριών με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, εξασφαλίζοντας έτσι την ανάπτυξη της προσωπικότητάς τους, τη βελτίωση των ικανοτήτων, των δεξιοτήτων τους, την ισότιμη κοινωνική τους εξέλιξη, την επαγγελματική τους κατάρτιση και τη συμμετοχή τους στην παραγωγική διαδικασία. Τι απαντάτε, κύριε Υπουργέ, σε αυτό εδώ που μας λέει εκπαιδευτικός? Και συνεχίζω σε μια άλλη καρατόμηση. Τους πολύτεχνους που έχουν προστατευόμενα τέκνα ή εξαρτώμενα μέλη. Το άρθρο 15 επαναλαμβάνει τις διατάξεις του νόμου 41-10 του 13, άρθρο 1, που θα ισχύσουν για τα εισοδήματα του 2013 και με τις διατάξεις που υπηρετεί με συνέπεια την αντιπολιτεχνική, αντιοικογενειακή και αντιδημογραφική πολιτική που οδηγεί στον αφανισμό την ελληνική οικογένεια. Καταργεί τα αφορολόγητα για τα προστατευόμενα τέκνα, όσα και αν έχει ο πολύτεχνος, ενώ διπλασιάζει το αφορολόγητο των αγάμων και των ατέκνων από 5.000 ευρώ σε 9.550. Κάτι μας είπατε προηγουμένως, κύριε Υπουργέ, για τους πολύτεχνους. Θα ήθελα να είστε πιο συγκεκριμένος αργότερα και να μας εκθέσετε αυτό που λέγατε. Και φτάνουμε στις απολύσεις των σχολικών φυλάκων και εργαζομένων στην τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν κατάλαβα. Δεν μας ενδιαφέρει η ασφάλεια στο χώρο της παιδείας? Δεν θέλετε να προστατεύσετε τη δημόσια περιουσία? Δεν θέλετε να σώσετε έστω και ένα παιδί από τη μάστιγα των ναρκωτικών? Θέλετε να ενισχυθεί η σχολική βία με όλα αυτά που λέτε σε αυτό το συγκεκριμένο άρθρο για την κατάργηση των σχολικών φυλάκων? Και συνεχίζοντας βλέπουμε και την άδικη συμπεριφορά στους κατόχους μεταπτυχιακών τίτλων των δημοτικών αστυνομικών που απολύονται, χωρίς καμιά αξιολόγηση. Εσείς είσαστε λάτρεις της αξιολόγησης. Πώς εδώ δεν αξιολογείτε? Πρόκειται για τυφλές απολύσεις μόνο και μόνο για να σας βάλει καλό βαθμό η Τρόικα. Πάντως έχετε βρει όμορφες λέξεις για τις απολύσεις. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρο. Διαθεσιμότητα και κινητικότητα. Πιστεύω ότι η λέξη που θα τέριαζε περισσότερο στην πολιτική σας είναι η λέξη βαρβαρότητα και αντισυνταγματικότητα. Κοροϊδεύετε τον ελληνικό λαό. Εμείς δεν θα συνεργήσουμε στην καταστροφή της ελληνικής οικογένειας ψηφίζοντας αυτό το επέσχυτο νομοσχέδιο. Δεν θα καταστρέψουμε την αξιοπρέπεια και το μέλλον των παιδιών μας. Αυτό το κάνετε εσείς μόνο και μόνο για να σας βάλει καλό βαθμό η Τρόικα. Στην Τρόικα παίρνετε άριστα, αλλά δυστυχώς για εσάς αυτό δεν φτάνει. Θα μείνετε στην ίδια τάξη γιατί ο λαός
θα σας κόψει το Σεπτέμβρη μια και καλή. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι, ευγενικά να τα λέμε, ευγενικά να τα λέμε. Βάρβαρα όχι. Εσείς θα πείτε κάτι για τους πολύτεκνους? Γιατί ήταν και δικό μου ερώτημα και της κυρίας συναδέλφου που είμαστε από την ίδια περιφέρεια. Κύριε Πρόεδρε, απλώς μόλις τώρα κατέθεσα στις νομοτεχνικές βελτιώσεις και αναφέρθηκα στο θέμα για όσους έχουν διδακτορικούς τίτλους και μεταπτυχιακούς τίτλους. Μόλις τώρα το κατέθεσα, απλώς το αναφέρω στη συνάδελφο. Ακούσαμε έτσι για τους πολύτεκνους. Έχει να πει κάτι? Ναι, κυρία Χριστοφιλοπούλου. Κάτσε να ακούσουμε για τους πολύτεκνους, μας ενδιαφέρει τώρα. Ορίστε. Δεν πειράζει, μην απαντήσετε. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Το ξέρετε? Δεν χρειάζεται να το ξέρετε πάντως. Λέω απλώς ότι το έχουμε βάλει, το είπα, αλλά προφανώς ο κύριος... Καλά κάνατε και το βάλατε. Μπορεί να είναι μερικοί που να έχουν. Λέω λοιπόν ότι έχει μπει και για τους καθηγητές.